our shelter and will provide you a home, hot water, and food. Don't worry, kid. I'll make sure you arrive at the shelter safely. Γεια σας και πάλι φίλοι μου, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για ένα event το οποίο ανοίγει στο πάνω δεξιά tab, αυτό εδώ. Είναι το Secret Armory. Είναι το Secret Armory, ένα event το οποίο είναι και αυτό για Armament. Θέλω να σας εκμυστηρευτώ ότι εγώ αυτό το event δεν πρόκειται να το ξαναπαίξω. Δεν πρόκειται να ξανααφιερώσω gems σε αυτό εδώ το event. Αλλά για να μην σας βάζω σε ένα τρυπάκι χωρίς να υπάρχει λόγος, θα σας δείξω το λόγο που δεν θα παίξω ξανά αυτό το event και δεν θα ξαναχαλάσω gems εδώ. Προχωρώντας για να δούμε ποιο είναι το event, στο πρώτο θαυμαστικό εδώ, αυτό που αξίζει περισσότερο να δούμε είναι αυτό εδώ το 50% για το type που θέλουμε. Δηλαδή εδώ σε αυτό το σημείο μπορούμε να επιλέξουμε ποιο type θέλουμε να παίξουμε. Εγώ παίζω infantry, έχω επιλέξει το infantry. Βγάζοντας σχολή από το πρώτο δευτερόλεπτο θα πω ότι δεν ξέρω τώρα αν αυτό το πράγμα δουλεύει. Δηλαδή οι πιθανότητες αυτές για μένα είναι άχρηστες, δηλαδή το 50% είναι χωρίς λόγο. Εδώ πάνω δεξιά μπορούμε να αγοράσουμε gems. Αυτά είναι τα τελευταία 1400 gems που ξόδεψα. Εδώ έχει limit 10. Και εδώ ουσιαστικά μπορείτε να αγοράσετε μόνοι σας κάρτες για να παίξετε. Κάθε κλικ που κάνουμε, κάθε κουτί που ανοίγουμε κοστίζει 10 από αυτές τις κάρτες. Και υπάρχει αυτή εδώ συγκεκριμένη μπάρα που μπορεί να ανοίξει διαφορετικά κουτιά. Δηλαδή στα πρώτα 15 βλέπουμε εδώ ότι θα μας δείξει random box. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να προσπαθήσετε να πάτε σε random box, εκτός αν υπάρχει μια πιθανότητα να χρειαστεί να ανοίξετε ένα-δύο κουτιά, ίσως mauve. Το μόνο πράγμα που αξίζει να κάνετε, αν κάποια στιγμή αποφασίσετε, είναι να προσπαθήσετε να μαζέψετε τουλάχιστον δηλαδή 70 κουτιά να ανοίξετε και να ανοίξετε αυτό το 15 super punch. Ή το κομμάτι το οποίο θα κάνετε ή πάρα πολύ μεγάλη υπομονή με gems για να ανοίξετε αυτό εδώ, το οποίο το γράφει κιόλας εδώ, choose. Δηλαδή ουσιαστικά θα επιλέξετε αν θέλετε 30 από punch ή 30 από helmet. Αυτό με απλά μαθηματικά μας κάνει ότι για να πάμε σε αυτό εδώ το πρώτο κόκκινο κουτί χρειαζόμαστε 49.000 gems αν αγοράσουμε όλες τις κάρτες μας με gems. Και 175 για την ακρίβεια χιλιάδες αν θέλουμε να πάμε σε αυτό εδώ και να κάνουμε πολύ υπομονή αγοράζοντας 10-10 κάθε φορά από εδώ. Είναι και ένα άλλο κομμάτι, αυτό εδώ, το οποίο στο mailbox σου λέει ότι κάθε φορά που κάνεις μία αγορά των 500, δηλαδή εδώ είναι 5 ευρώ, σου δίνει δώρο μία κάρτα, εδώ των 10 ευρώ σου δίνει δώρο 2 κάρτες. Δηλαδή 20 κάρτες οι οποίες είναι 2 ανοίγματα. Τώρα, αφού έχουμε επιλέξει το type που θέλουμε, υπάρχουν αρκετές στρατηγικές, υπάρχουν πολλές στρατηγικές που έχω δει και στο ίντερνετ γενικά. Έχω επιλέξει εγώ κάποιες να δοκιμάσω και αυτές θα σας δείξω. Αν αποφασίσετε να επιλέξετε τη στρατηγική του να πάτε εδώ στα 70 ανοίγματα ή εδώ στα 250 ανοίγματα, το δικό μου tip είναι ότι καλό θα είναι να περιμένετε και να ανοίξετε την εβδομάδα που σας ενδιαφέρει περισσότερο. Αυτό έχει να κάνει γιατί αυτή την εβδομάδα που παίζω εγώ αυτή τη στιγμή έχει heads και punch. Την επόμενη εβδομάδα μπορεί να έχει, την επόμενη σε 2 εβδομάδες που θα ξανανοίξει, μπορεί να έχει chest για παράδειγμα και παπούτσια. Οπότε ουσιαστικά να θέλετε να παίξετε εκείνα για να πάρετε εδώ και legendary στα superb fragments. Άρα αν δεν είσαστε έτοιμοι να ανοίξετε heads, καλύτερα είναι να περιμένετε να ανοίξετε chest για παράδειγμα. Όπως εσείς επιλέξετε. Έχω κρατήσει κάποιες φορές που έχω παίξει
αυτό το event και θα σας τις δείξω αυτή τη στιγμή, για το λόγο του ότι θέλω να σας δείξω αν αξίζει να κάνετε και να πάρετε τις αποφάσεις σας να παίξετε και με ποιο τρόπο αυτό το event. Εδώ αυτή τη φορά έχω επιλέξει να παίξω στο πρώτο μαξιλαράκι, δηλαδή στο κόκκινο κουτί. Μου ανοίγει 5 τα γνωστά καδράτα heads. Εδώ ξανά μου ανοίγει άλλα 5 heads και ένα κράνος από riders. Προχωράμε ξανά. Εδώ ανοίγω μόνο ένα mauve γιατί δεν έχει καθόλου κόκκινα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξεις 70 κουτιά, καθώς τα μαθηματικά λένε ότι αν κάνεις το πρώτο άνοιγμα μετά το reset στις 3 η ώρα της Παρασκευής βράδυ, θα ανοίξεις συνολικά 8 δωρεάν refresh. Με αυτά τα 8 δωρεάν refresh είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξεις 70 τουλάχιστον εδώ κουτιά κόκκινα. Οπότε θα αναγκαστείς να ανοίξεις και mauve κουτιά. Εδώ ανοίγω όλα τα mauve, τίποτα δηλαδή. Εδώ ξανά μου βγάζει αυτή την καρτέλα στο free refresh και δεν επιλέγω να μην ανοίξω. Στην επόμενη όμως, γιατί προχωράνε οι μέρες και δυσκολεύομαι, αρχίζω να ανοίγω mauve κουτιά. Εδώ βλέπετε μου βγάζει και μια καινούργια επιλογή, το Open Better Chest, δηλαδή λέει ότι και καλά σαν γρήγορο κουμπί να ανοίξεις τα καλά chest όπως είναι τα mauve. Ξαναανοίγω και τα mauve αναγκαστικά, μου πετάει διάφορα σκουπίδια. Τώρα αν αυτό είναι 50% infantry, τι να πω, εντάξει. Και εδώ ξεκινάω και ανοίγω αρκετά κουτιά γιατί έχω πρόβλημα. Μου δίνει πολλά mauve, μου δίνει από τα μικρά κουτάκια πολλά μπλε chips για να κάνω, ας το πούμε, hones, αλλά το κομμάτι του infantry δεν με δικαιώνει πάλι, όπως και εδώ ξανά. Δηλαδή σε αυτά τα 10 ανοίγματα εδώ μου έχει δώσει ένα infantry, τουλάχιστον είναι ένα κομμάτι, τίποτα δηλαδή καδράτο, και μου δίνει, τι να πω, κοιτάξτε και μόνοι σας. Προχωράμε εδώ, ανοίγω άλλα 3 τα οποία έχουν και 2 mauve και τέλος ανοίγω αυτό εδώ. Συγγνώμη που θα το πω κάπως περίεργα, αλλά είναι σκουπίδια. Δηλαδή τα τόσα gems που χάλασα δεν άξιζαν για τίποτα. Και στο τέλος παίρνω και αυτό εδώ, τα 15 fragments. Τότε νομίζω είχε head και πήρα heads. Δηλαδή μισό item heads. Προχωράω την επόμενη φορά που αποφασίζω να παίξω το παιχνίδι. Να ανοίξω μόνο κόκκινα κουτιά. Κάνω όλα τα ανοίγματα, δηλαδή 8 φορές καταφέρνω να παίξω. Στη δεύτερη φορά που κάνω free reset μου δίνει 2 items τα οποία δεν έχουν καν ούτε ένα infantry μέσα. Εννοείται πως έχω επιλέξει το infantry. Στο τρίτο δεν μου δίνει τίποτα, δεν ανοίγω. Στο επόμενο μου δίνει πάλι για leader. Στο επόμενο μου δίνει rider. Και στο επόμενο μου δίνει 2 κουτάκια, 2 μόνο parts από infantry. Και στο τελευταίο που άνοιξα άλλα 5. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4.200 gems για να πάρω 7 bags και 2, άρα όχι και παραπάνω gems για να πάρω και αυτά τα 2 όπλα. 5.000 gems δηλαδή ουσιαστικά ξόδεψα εκεί. Στο επόμενο με ξεκινάει με leader, ranged, leader, εννοείται πως έχω επιλέξει έτσι, 2 μου δίνει μπότες infantry, leader, 5 μπότες απλές infantry, ranged, leader, infantry και ουσιαστικά έχω κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ανοίγματα, δηλαδή έχω ξοδέψει 7.000 gems για αυτό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολλά για αυτό που σου δίνει.
Και θα προχωρήσουμε στην τελευταία μας φορά που θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι, γιατί ήδη είναι Σάββατο απόγευμα, νομίζω είμαι στο τρίτο άνοιγμα και θα σταματήσω εδώ, δεν πρόκειται να ξανακάνω ούτε refresh ούτε τίποτα, να ξανανοίξω κανένα κόκκινο. Με ξεκινάει με κεφάλι Rider, μου δίνει 2 Infantry, 2 Leader, ξανά 2 Infantry, 2 Leader, 2 Rider, Rider και Ranged, και έχω απογοητευτεί πλήρως. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχω ανοίξει όλα αυτά, οι πιθανότητες είναι 70% με 30 infantry, και επειδή έχω άλλες 20 κάρτες, εδώ μαζί θα κάνουμε τα τελευταία 2 ανοίγματα και για μένα έχει τελειώσει αυτό το event, δεν πρόκειται να το ξανακουμπήσω. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνατε το κόπο να ξαναδείτε τα βιντεάκια μου. Για μένα αυτό το event έχει τελειώσει κυριολεκτικά. Δεν πρόκειται να ξαναξοδέψω τόσα gems για να παίξω αυτό το event και σίγουρα με τίποτα, όχι λεφτά. Υπάρχουν πάρα πολλά βιντεάκια στο ίντερνετ με άτομα που έχουν πιάσει ολόκληρα items εδώ. Εγώ δεν είχα αυτή την τύχη στα τόσα πολλά ανοίγματα που έκανα να πιάσω ούτε ένα item. Γι' αυτό και δεν πρόκειται να το ξαναπαίξω. Θα συνεχίσουμε βιντεάκια με events, με άλλα events που θα σας προτείνω να παίξετε καλύτερα από αυτό. Όπως ένα καινούριο που άνοιξε την προηγούμενη εβδομάδα. Ελπίζω να ανοίξει και να κάνουμε βιντεάκι. Καλή συνέχεια.